Με τα ασφαλές διαδίκτυα. Επικοινωνούμε με τους φίλους μας. Στέλνουμε ευχές. Στέλνουμε μηνύματα. Μοιραζόμαστε εργασίες. Παντού. Πάντα. Όλοι μαζί. Ασφαλές διαδίκτυο σημαίνει παίζω παιχνίδια για την ηλικία μου. Παίζω σκάκι. Παίζω τυλίριζα. Παίζω κρεμάλα. Παίζω γραφική. Παίζω στανούριζα. Παίζω χάς. Με τα ασφαλές διαδίκτυα συλλέγω πληροφορίες. Γνωρίζω όμορφα μέρη. Βρίσκω συνταγές και μαγειρεύω νόστιμα φαγητά. Μαθαίνω για τη ζωή των φυτών και των ζώων. Όλοι μάθουμε μια άλλη γλώσσα. Προσοχή κίνδυνος σως. Προσοχή κίνδυνος σως. Προσοχή κίνδυνος σως.